Κοίτα πως σκίζει τον αέρα μέσα σε μια βροχή από φως. Σπάνιος, παράξενος στη θέα, ένας κομήτης φωτεινός. Φυλάξου και θα δεις κι εσύ, πριν η αυγή φωτίσει, κάπου βαθιά στη σκοτεινιά, αυτό που θα ξυπνήσει. Είδατε τον κομίτη χθες το βράδυ? Όχι, αλλά είδατε μια τεράστια πράσινη σφαίρα φωτός στον ουρανό. Ένας αρχαίος μύθος μιλά για έναν μυστηριώδη κομίτη. Και έναν θρύλο... Παρακαλώ. ...που σε λίγο θα ελευθερωθεί. Μα τι είσαι? Αυτό ήταν ενδιαφέρον. Άκουσες ένα βρυχυθμό? Έκανε έτσι? Όχι. Όχι. Φλόρα! Ναι, αν το άκουσες αυτό, τρέχα. Οι νεράιδες θα ανοίξουν τα φτερά τους και θα ρισκάρουν τα πάντα. Κάτι ετοιμάζεις εσύ. Ποια εγώ? Είμαι απολύτως σίγουρη. Σε προδίδει το ύφος. Εγώ ανακάλυψα αυτό το ύφος. Για να σώσουν το καταφύγιο των νεράιδων. Καλά, καλά. Προσπάθησε να μην ουρλιάξεις. Δεν ούρλιαξα. Σώστησα. Και να κάνουν μια φιλία παντοτινή. Είπες ότι ο θρύλος δεν ήταν αληθινός. Εννοούσα ότι δεν είναι ακριβώς όπως τα λένε. Από την Disney. Είναι απειλή για το καταφύγιο των νεράιδων. Τι θα κάνεις αν το βρεις? Τη δουλειά μου. Ελάτε τώρα! Σας έχω εκθέσει ποτέ σε κίνδυνο? Εμένα ακόμα πονάει η μέση μου. Μάθετε την αλήθεια. Αυτό εδώ σας μοιάζει για επικίνδυνο αρπακτικό? Η Φλόρα έχει μεγάλη καρδιά. Είναι απλό. Νιώστε τη μαγεία. Ας πηγαίνουμε λοιπόν. Ακολουθήστε τα όνειρά σας. Για πρώτη φορά το μυαλό και η καρδιά μου λένε να κάνω το ίδιο πράγμα. Από την Disney, η Tinkerbell και το τέρας του ποτέ. Είναι κάτι μεταξύ Διντέλφης Μασουπιάλης και Μπίσον Οξιδεντάλης. Και ευθύνη. Ιου, θα σκάσει το δέρμα μου.